Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα μαθαίνουμε πώς να είμαστε απαλοί με τον εαυτό μας. Πώς να διαχειριζόμαστε τα λάθη και τις παραλήψεις μας με έναν τρόπο που μας διδάσκει το Άγιο Πνεύμα, έτσι που να ξαναγινόμαστε ακέραιοι. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 95. Είμαι ένας εαυτός, ενωμένος με τον δημιουργό μου. Η σημερινή ιδέα σε περιγράφει ακριβώς όπως σε δημιούργησε ο Θεός. Είσαι ένα, μέσα στον εαυτόν σου και ένα με Αυτόν. Δική σου είναι η ενότητα όλης της δημιουργίας. Η τέλεια ενότητά σου κάνει αδύνατη την αλλαγή μέσα σου. Δεν το δέχεσαι αυτό και αποτυγχάνεις να αναγνωρίσεις ότι έτσι πρέπει να είναι, μονάχα επειδή πιστεύεις ότι έχεις ήδη αλλάξει τον εαυτόν σου. Βλέπεις τον εαυτόν σου σαν μια γελία παροδία στη δημιουργία του Θεού. Αδύναμο, μοχθηρό, άσχημο και αμαρτωλό, δυστυχισμένο και περιστοιχισμένο από πόνους και θλίψεις. Τέτοια είναι η εκδοχή σου για τον εαυτόν σου. Ένας εαυτός χωρισμένος σε πολλά αντιμαχόμενα μέρη, διαχωρισμένα από το Θεό και που αδύναμα συγκρατούνται μεταξύ τους από τον αλλοπρόσαλο ιδιότροπο πλάστη του, στον οποίο προσεύχεσαι. Δεν ακούει τις προσευχές σου επειδή είναι κουφός. Δεν βλέπει την ενότητα μέσα σου επειδή είναι τυφλός. Δεν καταλαβαίνει ότι είσαι ο Υιός του Θεού επειδή είναι αναίσθητος και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Σήμερα όμως θα επιχειρήσουμε να έχουμε επίγνωση μόνο εκείνου που μπορεί να ακούει και να βλέπει και που έχει και τέλειο νόημα. Ποιος είναι αυτός? Θα κατευθύνουμε και πάλι τις ασκήσεις μας για να φτάσουμε στον ένα εαυτό σου, ο οποίος είναι ενωμένος με το δημιουργό του. Με υπομονή και ελπίδα προσπαθούμε και πάλι σήμερα. Αυτό ακριβώς μπορούμε να το δούμε και στο μάθημα 93, το οποίο μας παροτρύνει όπως και αυτό να αλλάξουμε γνώμη για τον εαυτό μας. Μας έλεγε το μάθημα 93. Νομίζεις ότι είσαι ο οίκος του κακού, του σκοταδιού και της αμαρτίας. Πιστεύεις ότι αν κάποιος μπορούσε να δει την αλήθεια για σένα, θα αποθήτω και θα ένιωθε αποστροφή όπως για ένα δηλητηριώδες φίδι. Νομίζεις ότι αν ό,τι αληθινό είναι για σένα σου αποκαλυπτόταν, θα σε καταλάμβανε τρόμος τόσο έντονος που θα ήταν αδύνατο να συνεχίσεις να ζεις και θα έτρεχες να πεθάνεις από το ίδιο σου το χέρι. Αυτές οι ψευδαισθήσεις είναι τόσο παγιωμένες που είναι δύσκολο να σε βοηθήσουμε να δεις ότι είναι αβάσιμες. Το ότι έχεις κάνει λάθη είναι φανερό. Το ότι έχεις αναζητήσει τη σωτηρία με παράξενες μεθόδους, το ότι έχεις εξαπατήσει και εξαπατηθεί, το ότι έχεις φοβηθεί από ανόητες φαντασιώσεις και άγρια όνειρα. Όλα αυτά είναι είδωλα φτιαγμένα από σκόνη σύμφωνα με τις τωρινές σου πεποιθήσεις. Αλλά σήμερα μας λέει το μάθημα 93, όπως και το σημερινό το 95, θα το αμφισβητήσουμε αυτό όχι από την άποψη του τι πιστεύεις, αλλά από ένα πολύ διαφορετικό σημείο αναφοράς. Αυτές οι σκέψεις δεν είναι σύμφωνες με το θέλημα του Θεού. Εκείνος δεν τις μοιράζεται με σένα. Αυτό είναι αρκετό για να αποδειχθεί ότι είναι λανθασμένες. Αλλά εσύ δεν το αντιλαμβάνεσαι αυτό ακόμα. Και έτσι είμαστε στο σημερινό μάθημα που μας λέει θα κατευθύνουμε και πάλι τις ασκήσεις μας για να φτάσουμε στον έναν εαυτόν σου, ο οποίος είναι ενωμένος με το δημιουργό του, με υπομονή και ελπίδα. Προσπαθούμε και πάλι σήμερα. Και πώς θα το πετύχουμε? Πώς θα το πετύχουμε? Η χρήση των πρώτων 5 λεπτών κάθε ώρα που είσαι ξύπνιος για την εξάσκηση της ημερήσιας ιδέας έχει ιδιαίτερα πλεονεκτήματα στο στάδιο μάθησης στο οποίο βρίσκεσαι τώρα. Σε αυτό το στάδιο μάθησης είναι δύσκολο να μην αφήσεις το νου σου να περιπλανιέται εάν επιχειρήσει εκτεταμένη εξάσκηση. Σίγουρα θα το έχεις συνειδητοποιήσει αυτό μέχρι τώρα. Έχεις δει το βαθμό έλλειψης νοητικής πειθαρχίας σου και την ανάγκη σου για εκπαίδευση του νου. Είναι απαραίτητο να έχεις αυτή την επίγνωση επειδή είναι πράγματι ένα εμπόδιο στην πρόοδό σου. Η δομή λοιπόν σου είναι απαραίτητη αυτή την περίοδο για συχνές υπενθυμίσεις του στόχου σου. Θα συνεχίσουμε λοιπόν να έχουμε τις 5 λεπτές περιόδους εξάσκησης κάθε μία ώρα και σε παροτρύνουμε να παραλείψεις όσο το δυνατόν λιγότερες. Η χρήση των πρώτων 5 λεπτών της ώρας θα είναι ιδιαίτερα ωφέλιμη επειδή επιβάλλει πιο σταθερή δομή.
Να μην χρησιμοποιήσεις όμως τις παραλήψεις σου από αυτό το πρόγραμμα ως δικαιολογία για να μην ξαναεπιστρέψεις σε αυτό όσο πιο γρήγορα μπορείς. Είναι πολύ πιθανό να μπεις στον πειρασμό να θεωρήσεις ότι η μέρα χάθηκε, επειδή έχεις ήδη παραλείψει να κάνεις αυτό που απαιτείται. Αυτό όμως πρέπει απλώς να αναγνωριστεί για αυτό που είναι. Είναι μια άρνηση να αφήσεις το λάθος σου να διορθωθεί και μια προθυμία να ξαναπροσπαθήσεις. Ναι, πολλές φορές, Μαρία μου, δεν λέμε «Α, ναι, το ξέχασα μέχρι τώρα, έχει φτάσει απόγευμα, άσε, πήγε χαμένη μέρα». Και δεν ξεκινώ. Εκείνη τη μέρα, απόγευμα, 5 λεπτά πριν με πάρει ο ύπνος για το βράδυ, έστω και τότε, να το πω, έστω και τελευταία στιγμή, γιατί σημαίνει ότι τώρα εγώ το διορθώνω, τώρα εγώ το διορθώνω και μόνο το τώρα υπάρχει. Ακόμα και μια στιγμή λοιπόν, μία μόνο στιγμή χρειάζεται για να γίνει η διόρθωση. Ας μην χάνουμε αυτή τη στιγμή. Και θέλει αυτή την απαλότητα. Ναι. Σε αυτή τη στιγμή λοιπόν ο χρόνος από οριζόντιος γίνεται κάθετος, όπως έχουμε καταλάβει πλέον. Γυρίζουμε λοιπόν ξανά. Με την ευκαιρία σκέψου πώς διαχειρίζεσαι τα λάθη των άλλων, πώς φέρεσαι στον εαυτό σου όταν κάνεις λάθη. Γίνομαι σκληρή, μαλώνω, επικρίνω, καταδικάζω τον άλλον ή τον εαυτό μου. Ποια είναι η αυθόρμητη κίνηση που γίνεται μέσα μου. Ας δούμε τι προτείνει όμως το Άγιο Πνεύμα. Η απαλότητα του Αγίου Πνεύματος μας προτείνει κάτι άλλο. Γιατί το Άγιο Πνεύμα δεν αργοπολεί στη διδασκαλία του εξαιτίας των δικών σου λαθών. Μόνο η απροθυμία σου να τα εγκαταλείψεις μπορεί να το καθυστερήσει. Ας είμαστε λοιπόν αποφασισμένοι, ιδιαίτερα την ερχόμενη εβδομάδα, γιατί είναι μια ολόκληρη περίοδος αυτή που ξεκινάει από σήμερα, να είμαστε πρόθυμοι να συγχωρήσουμε τον εαυτό μας για την έλλειψη επιμέλειας και τις αποτυχίες μας, να ακολουθήσουμε τις οδηγίες για την εξάσκηση της ημερήσιας ιδέας. Αυτή η ανεκτικότητα για την αδυναμία θα μας κάνει ικανούς να την αγνοήσουμε, παρά να της δώσουμε δύναμη να καθυστερήσει τη μάθησή μας. Αν της δώσουμε δύναμη να το κάνει αυτό, τότε τη θεωρούμε ως δύναμη και μπερδεύουμε έτσι τη δύναμη με την αδυναμία. Να το Εξηγήσουμε να λίγο το αυτό. εξηγήσουμε αυτό λίγο. Σαν ένα παιδί που είναι στο σχολείο. Και σε εμάς, όταν είμαστε στο σχολείο και κάνουμε λάθη. Κατά επανάληψη. Μας λένε 4 και 4 κάνει 8. Το παιδί μας γράφει ότι κάνει 9. Πότε 9, πότε 5, πότε 4, πότε λέει δεν ξέρω. Και κάθε μέρα το μαθαίνεις. Βάζεις κουκιά εκεί δίπλα, σπιρτάκια κλπ. Για να το μάθεις, να καταλάβει ότι 4 και 4 κάνουν 8. Δεν θα το δείρουμε που δεν το έχει μάθει ακόμα. Δεν πρέπει να του φωνάξουμε γιατί ακόμα δεν το έχει μάθει. Γιατί όσο επιμένουμε να του δείχνουμε ότι δεν το έχει μάθει, κάνουμε την αδυναμία να το μάθει πραγματικότητα για το ίδιο το παιδί. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε και σε εμάς. Όταν κάνουμε λάθη και ασχολούμαστε με τα λάθη μας και τα επιβεβαιώνουμε και συνεχώς παραπονιόμαστε γι' αυτά και αυτοκρατακρινόμαστε, δεν κάνουμε τίποτα άλλο από το να τα κάνουμε πραγματικά για μας. Γίνεται η πραγματικότητά μας. Και έτσι καταλήγουμε στη γνώμη που έχουμε για τον εαυτό μας και την οποία μας περιέγραφε η αρχή του μαθήματος. Άρα λοιπόν μας λέει ότι έτσι μπερδεύουμε τη δύναμη με την αδυναμία. Μην το κάνουμε λοιπόν μεγάλο θέμα. Αν το ξέχασα, αν έκανε ένα λάθος, μην το κάνω μεγάλο θέμα. Απλά ας το διορθώσω. Και αν είναι να δώσω κάποια σημασία, η κάποια σημασία είναι μόνο η εξής. Η αιτία του, ποια είναι η αιτία που οδηγήθηκα να κάνω αυτό το λάθος. Το τάδε, πολύ καλά. Το διορθώνω στην αιτία. Δεν χρειάζεται να το ανάμασάω, να το μυρικάζω. Όταν δεν καταφέρνεις να ανταποκριθείς στις απαιτήσεις αυτής της σειράς μαθημάτων, απλώς έχεις κάνει ένα λάθος. Αυτό απαιτεί διόρθωση και τίποτα άλλο. Να επιτρέψεις ένα λάθος να συνεχίζεται σημαίνει να κάνεις επιπλέον λάθη, τα οποία βασίζονται στο πρώτο και τον ισχύουν. Είναι αυτή η διαδικασία που πρέπει να εγκαταλειφθεί επειδή δεν είναι παρά ένας ακόμα τρόπος με τον οποίο θα ήθελες να υπερασπιστείς τις ψευδαισθήσεις εναντίον της αλήθειας. Άφησε λοιπόν όλα αυτά τα λάθη αναγνωρίζοντάς τα για αυτό που είναι. Είναι απόπειρες να μην αντιληφθείς ότι είσαι ένας αδιέρετος εαυτός, ενωμένος με τον δημιουργό σου. Ένα με κάθε πλευρά της δημιουργίας και απεριόριστο σε δύναμη και σε ειρήνη. Αυτή είναι η αλήθεια
και τίποτα άλλο δεν είναι αληθές. Σήμερα θα επιβεβαιώσουμε αυτή την αλήθεια και πάλι και θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε σε αυτό το μέρος μέσα σου, στο οποίο δεν υπάρχει αμφιβολία ότι μόνο αυτή είναι η αλήθεια. Άρχισε λοιπόν τις περιόδους εξάσκησης σήμερα με την παρακάτω διαβεβαίωση, προσφέροντάς την στο νου σου με όλη τη βεβαιότητα που μπορείς να δώσεις. Είμαι ένας αδιαίρετος εαυτός, ενωμένος με το δημιουργό μου, ένα με κάθε πλευρά της δημιουργίας και απεριόριστος σε δύναμη και σε ειρήνη. Μετά κλείσε τα μάτια σου και αργά και στοχαστικά ξαναπες τον εαυτόν σου, προσπαθώντας να αφήσεις το νόημα των λέξεων να βυθιστεί μέσα στο νου σου, αντικαθιστώντας λανθασμένες ιδέες. Είμαι ένας εαυτός. Επανάλαβε το αυτό αρκετές φορές και μετά προσπάθησε να αισθανθείς το νόημα που φέρουν οι λέξεις. Είσαι ένας αδιαίρετος εαυτός, ενωμένος και ασφαλής στο φως, στη χαρά και στην ειρήνη. Είσαι ο Υιός του Θεού, ένας εαυτός με ένα δημιουργό και με έναν σκοπό, να φέρεις την επίγνωση αυτής της ενότητας σε κάθε νου, ώστε η αληθινή δημιουργία να επεκτείνει την ολότητα και την ενότητα του Θεού. Είσαι ένας αδιαίρετος εαυτός, ολοκληρωμένος, θεραπευμένος και ακέραιος, με τη δύναμη να σηκώσεις το πέπλο του σκοταδιού από τον κόσμο και να αφήσεις το φως να περάσει μέσα από σένα για να διδάξεις τον κόσμο την αλήθεια για τον εαυτό σου. Είσαι ένας εαυτός, σε τέλεια αρμονία με το κάθε τι που υπάρχει και το κάθε τι που θα υπάρξει. Είσαι ένας εαυτός, ο Άγιος Υιός του Θεού, ενωμένος με τους αδελφούς σου και σε αυτόν τον εαυτό, ενωμένος με τον Πατέρα σου στη βούλησή του. Νιώσε αυτόν τον ένα εαυτό μέσα σου και άφησε το φως του να διαλύσει όλες τις ψευδαισθήσεις και τις αμφιβολίες. Αυτός είναι ο εαυτός σου, ο ίδιος ο Υιός του Θεού, αναμάρτητος όπως ο δημιουργός του, με τη δύναμή του μέσα σου και την αγάπη του για πάντα δική σου. Είσαι ένας αδιαίρετος εαυτός και σου δίνεται η ευκαιρία να αισθανθείς αυτόν τον εαυτό μέσα σου και να διώξεις όλες τις ψευδαισθήσεις έξω από τον ένα νου που είναι αυτός ο εαυτός, η Άγια Αλήθεια μέσα σου. Σήμερα μην ξεχνάς, χρειαζόμαστε τη βοήθειά σου, τη μικρή σου συμμετοχή στο να φέρουμε την ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Και ο ουρανός στρέφει το βλέμμα του προς εσένα, έχοντας εμπιστοσύνη ότι θα προσπαθήσεις σήμερα. Μοιράσου λοιπόν τη σιγουριά του, επειδή είναι δική σου, να επαγρυπνάς. Μην ξεχνάς σήμερα. Καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, μην ξεχνάς το στόχο σου. Παναλάμβανε τη σημερινή ιδέα, όσο το δυνατόν πιο συχνά. Και μάθω ότι κάθε φορά που το κάνεις αυτό, κάποιος ακούει τη φωνή της ελπίδας, το σάλεμα της αλήθειας, μέσα στο νου του, από άλλο θροίσμα των φτερών της ειρήνης. Η δική σου αναγνώριση ότι είσαι ένας εαυτός, ενωμένος με τον Πατέρα σου, είναι ένα κάλεσμα προς όλο τον κόσμο να γίνει ένα μαζί σου. Παράγραφος. Είναι εξαιρετικά εμπνευστική και καθώς θα κάνετε την άσκηση, μείνετε με αυτή την παράγραφο, διαβάστε το ξανά και ξανά, κλείστε τα μάτια σας, το χαστείτε, το αφήστε τις λέξεις να βυθιστούν μέσα σας όπως ακριβώς μας το λέει. Η δική σου αναγνώριση ότι είσαι ένας εαυτός ενωμένος με τον Πατέρα σου είναι ένα κάλεσμα προς όλο τον κόσμο να γίνει ένα μαζί σου. Αυτό ονομάζεται στα μαθήματα θαυμάτων επανόρθωση ή εξηλαίωση. Τώρα λοιπόν είμαστε πιο κοντά στην έννοια της εξηλαίωσης, καθώς μας λέει και αυτό το μάθημα ότι χρειαζόμαστε τη μικρή συμμετοχή σου, τη μικρή προθυμία σου για να σωθεί ο κόσμος. Πώς σώζεται ο κόσμος? Επειδή δέχομαι να σωθώ πρώτα εγώ. Εάν δεν θελήσω να σωθώ, δεν σώζεται και ο κόσμος. Αυτή είναι η σωτηρία. Να αλλάξω γνώμη για τον εαυτό μου. Μας τονίζει λοιπόν ότι είναι δύσκολο να αλλάξουμε γνώμη για τον εαυτό μας, γιατί ακολουθούμε οδηγό το εγώ, αλλά υπάρχει και άλλος οδηγός μέσα μας. Και για να αλλάξουμε τελικά γνώμη, Ουλία μου, έτσι δεν μας λέει ότι πρέπει να σχετιστούμε με τον δημιουργό, με κάτι μέσα μας το οποίο γνωρίζει τι είμαστε. Και αυτό είναι το πνεύμα μέσα μας. Άρα ο καθένας μας έχει
ένα εκτόπισμα πολύ σημαντικό στην ανθρωπότητα. Και ας είμαστε τόσο δισεκατομμύρια. Και ας δούμε και πώς ολοκληρώνεται. Σιγουρέψου ότι προσφέρεις την υπόσχεση της σημερινής ιδέας στον κάθε ένα που συναντάς σήμερα, λέγοντάς του τα εξής. Είσαι ένας εαυτός με μένα, ενωμένοι με το δημιουργό μας σε αυτόν τον εαυτό. Σε τιμώ εξαιτίας αυτού που είμαι και αυτού που αυτός είναι, ο οποίος μας αγαπά και τους δυο σαν ένα. Γι' αυτό είναι φέρνω και τον αδερφό μου και εμένα στην αγάπη. Είναι δηλαδή, μας λέει ότι η καρδιά μας είναι τόσο μεγάλη, που χωράει όλο τον κόσμο. Ναι. Και μόνο εκεί βρίσκουμε ανάπαυση και ειρήνη. Έτσι. Επίσης. Μέσα σε όνειρο, λέει η Ρόρη, σήμερα έλεγα τη φράση «Είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός». Τι καλά. Και... Μπράβο, Ρόρη. Το να καταφέρνουμε να το παίρνουμε μαζί μας στον ύπνο σημαίνει ότι αυτό έχει ήδη σταλάξει μέσα μας ακόμα πιο βαθιά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Είχε και μια ερώτηση η Ρόρη. Το συνειδητό, το ασυνείδητο, το υποσυνείδητο, σε ποιον αυτό είναι? Αλλά φαντάζομαι ότι ρωτάει πού ανήκουν, στον ορθό ή στο λάθος νου αυτά τα μέρη. Θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν, Μαρία μου, ότι ο ορθός νους μπορεί να διατρέχει όλη την γάμα. Και τη διατρέχει. Ακριβώς. Και τη διατρέχει. Δηλαδή, τα μαθήματα θαυμάτων, να το πούμε έτσι, στο συνειδητό. Ανοίγουν ένα μονοπάτι από το συνειδητό προς το υπερσυνείδητο. Αυτό είναι μία εικόνα, αν θέλει κάποιος να έχει. Η άλλη εικόνα είναι το ίδιο πράγμα, είναι με μία άλλη εικόνα. Ανοίγει ένα δρόμο, ένα μονοπάτι από τον λάθος στον ορθό νου. Καθώς βαδίζουμε αυτό το μονοπάτι, συναντάμε αυτά τα τρία τμήματα του νου. Άρα αυτή η υπόμνηση που είχε στον ύπνο σου ήταν ακριβώς μια παρουσία του ορθού νου στο υποσυνείδητό σου. Ή μήπως να πάμε και στη διευκρίνηση εκείνης της ερώτησης για τις σκέψεις. Ναι, άλλη μια φορά επανέρχεται το θέμα ανάμεσα στη σκέψη και στην βούληση, μια ανάγκη διευκρίνησης. Τι είναι σκέψη και τι είναι βούληση? Στο κεφάλαιο 4, υποκεφάλαιο 2, με τίτλο «Το εγώ και η ψευδοαυτονομία», στην παράγραφο 1, μας λέει «Είναι λογικό να ρωτάς πώς θα μπορούσε ποτέ ο νους να κατασκευάσει το εγώ». Πράγματι, αυτή θα ήταν η καλύτερη ερώτηση που θα μπορούσες να κάνεις. Εν τούτης, δεν υπάρχει λόγος να δοθεί μια απάντηση με όρους του παρελθόντος, επειδή το παρελθόν δεν έχει σημασία. Και η ιστορία δεν θα υπήρχε αν δεν επαναλαμβανόντουσαν τα ίδια λάθη και στο παρόν. Η αφηρημένη σκέψη ισχύει για τη γνώση, επειδή η γνώση είναι εντελώς απρόσωπη. Η αντίληψη όμως είναι πάντα ειδική και γι' αυτό αρκετά συγκεκριμένη. Τι θέλει να μας πει εδώ λοιπόν? Ότι το να γυρίζω πίσω και να ρωτάω πώς έγινε εκείνο το πρώτο λάθος και κατασκευάστηκε το εγώ, δεν έχει νόημα. Γιατί το ξανακάνω σήμερα. Αφού το ξανακάνω σήμερα λοιπόν, ας γυρίσω σήμερα να δω πώς το κάνω. Και πώς το κάνω? Κάνω τη σκέψη συγκεκριμένη. Η αφηρημένη σκέψη μας λέει εδώ, είναι η σκέψη η οποία συμπεριλαμβάνει πράγματα, γι' αυτό και είναι αφηρημένη. Δεν τεμαχίζεται, απλώνεται και συμπεριλαμβάνει. Οι Άγιες σκέψεις μας ή οι σκέψεις του Θεού, όπως τις βλέπουμε από εδώ, θα τις λέγαμε αφηρημένες. Απλώς μας δείχνει προς τα πού πρέπει να κινηθεί ο νους μας για να καταλάβουμε τι εννοεί η σκέψη του Θεού. Οι δικές μας σκέψεις που είναι εικόνες, είναι ακριβώς γιατί τεμαχίζουν, υποδιαιρούν. Μία συγκεκριμένη σκέψη είναι ο ορισμός που ζητάμε για διάφορα πράγματα. Δεν το ξεχωρίζουμε υποχρεωτικά από τα άλλα. Το συμπεριλαμβάνουμε. Με την αντίληψη που έχουμε σήμερα για να κατανοήσουμε πρέπει να διαιρέσουμε. Η σκέψη όμως, στην ερώτηση που μας έχει γίνει και ξαναγίνεται, τι είναι η σκέψη τελικά, είναι κάτι που δεν μπορούμε να το συλλάβουμε γιατί είναι πέραν της αντιλήψεως. Είναι κάτι που συμπεριλαμβάνει. Και μας λέει στο κεφάλαιο 4, στο υποκεφάλαιο 7, ότι οι αυταπάτες του εγώ είναι απολύτως συγκεκριμένες. Αν και ο νους είναι εκ φύσεως αφηρημένος. Ένα τμήμα του νου εν τούτης γίνεται συγκεκριμένο όταν διαιρείται. Το συγκεκριμένο τμήμα πιστεύει στο εγώ, επειδή το εγώ εξαρτάται από το συγκεκριμένο. Το εγώ είναι το μέρος του νου που πιστεύει ότι η ύπαρξή σας καθορίζεται από το διαχωρισμό. Νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο η ιδέα του τι είναι σκέψη
αφηρημένοι ή συγκεκριμένοι και ποιες είναι οι δικές μας σκέψεις και πώς σχετίζονται με την σκέψη του Θεού, μπορούν να γίνουν λίγο πιο κατανοητά. Όσον αφορά τώρα το θέμα της βούλησης, της Ναι. ελεύθερης βούλησης. Μμ. Όσο ο νους μας είναι ταυτισμένος με το σώμα, βεβαίως δεν μπορούμε να έχουμε ελεύθερη βούληση, γιατί είμαστε στο έλεος των αναγκών του ιδιαίτερου εαυτού, στις επιθυμίες και στις απαιτήσεις του και στο σώμα βέβαια, στο οποίο προβάλλονται αυτές οι επιθυμίες και οι απαιτήσεις. Οπότε τίθεται το ερώτημα, πού είναι η ελεύθερη βούληση και τι είναι η ελεύθερη βούληση και αν υπάρχουν ελεύθερες πολλές βουλήσεις. Στο κεφάλαιο 4, στο υποκεφάλαιο 7, με τον τίτλο «Δημιουργία και επικοινωνία», μας λέει ότι ο Θεός δημιούργησε κάθε νου επικοινωνώντας του τον δικό του νου ή επεκτείνοντας τον δικό του νου, έτσι καθιστώντας τον για πάντα ένα κανάλι για τη λήψη του νου και της θέλησης του ίδιου του Θεού. Εφόσον μόνο τα όντα ίδιου είδους μπορούν να επικοινωνήσουν αληθινά, τα δημιουργήματά του εκ φύσεως επικοινωνούν μαζί του και εκείνος μαζί τους. Αυτή η επικοινωνία είναι τελείως αφηρημένη. Αυτό το χαρακτηριστικό της είναι η συμπαντική εφαρμογή της. Αυτή η επικοινωνία είναι η βούληση του Θεού. Όλες αυτές οι έννοιες καταλαβαίνουμε ότι είναι λίγο στριφτές για να αφομοιωθούν αμέσως, αλλά έχετε εμπιστοσύνη. Εμείς τις θίγουμε, τις αναφέρουμε. Σιγά σιγά θα σας γίνονται όλο και πιο σαφείς. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Και η ελεύθερη βούληση είναι βέβαια μία, αυτή που όλοι μαζί έχουμε και ο Θεός μαζί μας, και αυτή η ελεύθερη βούληση, το περιεχόμενό της είναι να είμαστε όλοι μαζί χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Αυτή είναι η βούληση του Θεού και αυτή είναι η βούληση και η δικιά μας. Λέει ο Μιχάλης, κάνω πάντα φιλότιμα και με συνέπεια αυτό το διαλογισμό. Πολλές φορές τελευταία, όλο και περισσότερες φορές γαληνεύω. Σήμερα όμως είναι μια μέρα που πονάω πολύ και δακρύζω. Απλώς το μοιράζομαι, γιατί πονάει έτσι λιγότερο. Πράγματι, Μιχάλη, το μοίρασμα αυτό κάνει. Πονάει λιγότερο. Μην το πιστεύεις όμως και πάρα πολύ αν μπορείς. Αγκάλιασε τον πόνο. Και μετά πρόσφερε τον στον Ιησού. Πες του, σου προσφέρω τον πόνο μου. Δώσε μου την ειρήνη σου. Μοιράσου το και μαζί του. Ας μοιραζόμαστε τον πόνο μας και με Αυτόν, που έχει πει δώσε μου τα βάρη σας και θα κάνω το φορτίο ελαφρύτερο. Έτσι λοιπόν κάνουμε και εμείς το φορτίο ελαφρύτερο στον εαυτό μας κάθε φορά που όταν κάνουμε ένα λάθος είμαστε ήπιοι και γλυκείς με τον εαυτό μας, είμαστε συγχωρητικοί και του λέμε πάμε πάλι, πάμε από την αρχή. Σιγά σιγά ποταμάκι μου, που λέει και ο Νικηφόρος Βρετάκος, πάμε σιγά σιγά ποταμάκι μου, πάμε πάλι από την αρχή. Άρα λοιπόν να θυμόμαστε σήμερα ότι είμαστε ένας αδιαίρετος εαυτός, να το εννοούμε. θυμίζουμε στον εαυτό μας συνεχώς κάθε μία ώρα, ενωμένος. Με τον Πατέρα, με τον Δημιουργό, με την αγάπη μέσα μας. Ας το βιώνουμε λοιπόν. Μια υπέροχη μέρα να έχουμε όλοι μας. Χαίρετε.